Καλώς ήρθατε και ξανακαλώς ήρθατε και καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο. Ο Βασίλης εδώ και σήμερα είμαι πολύ ενθουσιασμένος γιατί έχουμε ένα πολύ ιδιαίτερο και όμορφο build να φτιάξουμε. Είδατε ένα μικρό σποιλεράκι, αλλά περισσότερα πλάνα θα δείτε στη συνέχεια και είδατε και λίγο τον τίτλο με τι θα ασχοληθούμε. Θα φτιάξουμε λοιπόν ένα NGXT build, κυρίες και κύριοι, γιατί έχουμε πάρα πολλά πραγματάκια εδώ, πάρα πολλά καλούδια από την NGXT που θα τα ενώσουμε για να βγάλουμε ένα ωραίο αποτέλεσμα. Φυσικά όμως το ωραίο αυτό αποτέλεσμα θα έρθει μετά το χορηγούμενο μήνυμα για αυτό εδώ το βίντεο. Που ποιο άλλο θα είναι το good offer, κυρίες και κύριοι. Θέλετε να ενεργοποιήσετε τα Windows σας πάρα πολύ οικονομικά ή ακόμα να ενεργοποιήσετε και τα Office σας? Κοιτάξτε το link που έχω κάτω στην περιγραφή. Μπορείτε να προχωρήσετε στην αγορά σας, να βάλετε και τον κωδικό JUST20 για 20% έκπτωση και να ενεργοποιήσετε τα Windows σας πάρα πολύ οικονομικά. Έρχεται ο κωδικός, κάντε τη δουλειά σας και είστε έτοιμοι. Πάμε στο βίντεο. Πριν ξεκινήσουμε το χτίσιμο, πρέπει να δούμε λίγο τι συμβαίνει εδώ πάνω στον πάγκο μου. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε και να τα βλέπουμε έτσι σιγά σιγά. Θα ξεκινήσουμε τα όχι NGXT πραγματάκια και θα αφοσιωθούμε περισσότερο στη συνέχεια σε αυτά. Πάμε να ξεκινήσουμε με τη βάση του συστήματος που θα είναι και η μητρική. Καθίστε τώρα εδώ γιατί γίνεται ένας χαμός από κουτιά. Λοιπόν, η μητρική μας θα είναι αυτή εδώ. Από την Colorful, η CVN την είχαμε δει και όλα στη συγκεκριμένη σε review. Να πάτε να την τσεκάρετε. Z590M Gaming Pro είναι συγκεκριμένη. Οπότε θα έχουμε και κάποιον Intel επεξεργαστή εδώ πάνω. Που ποιος θα είναι τώρα, θα ρωτήσετε. Κάτσε να σας πω αμέσως. Έχουμε έναν Intel Core i5 11600K που μου τον έστειλε το κατάστημα kavadza.gr και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί αν δεν στέλνω τον επεξεργαστή, πολύ απλά δεν θα μπορούσαμε να έχουμε ένα λειτουργικό σύστημα. Οπότε να, αυτός θα είναι ο επεξεργαστής. Συνεχίζουμε τώρα με τις RAM που έχω εδώ πέρα από την Patriot. Κάποιες Viper Steel RGB και όλα στις συγκεκριμένες. 16 GB στα 3600 MHz. Δύο ντυμάκια, πολύ όμορφες. Για SSD NVMe πάλι από την Patriot, τον Viper VP4100. Μιλάμε για έναν PCI Express Gen 4 SSD, έχει και ψύκτρα πάνω, μεγάλες ταχύτητες, βλέπετε 5000 MB σε ανάγνωση, 4100 σε εγγραφή, μιλάμε για κάτι πολύ γρήγορο. Στα επόμενα πράγματα τι έχουμε? Θέλουμε κάποιο τροφοδοτικό για κάποια κάρτα γραφικών. Ας ξεκινήσουμε με το τροφοδοτικό, το οποίο είναι από την Calling. Έχουμε ένα 700, το οποίο μάλιστα είναι και full modular, 80 plus gold, θα κάνει μια χαρά τη δουλειά του για το συγκεκριμένο σύστημα που έχουμε. 700W φτάνουν και περισσεύουν. Το αφήνω και αυτό εδώ στην άκρη και πάμε στην κάρτα γραφικών, το πιο δύσκολο κομμάτι αυτήν εδώ την περίοδο. Και τι έχουμε λοιπόν εδώ πέρα? Έχουμε μια GB RTX 3070 τη Vision που είναι πολύ όμορφη συγκεκριμένη καρτούλα, είναι λευκή, τριπλούς ανεμιστήρες πάνω και τα σχετικά. Θα την δούμε, θα κουμπώσει πάρα πολύ όμορφα στο μαύρο λευκό θέμα που έχουμε στο συγκεκριμένο build, οπότε ταιριάζει και έχουμε και μια δυνατή κάρτα γραφικών. Πάμε να δούμε τώρα και τα πράγματα που έστειλε η NGXT και την ευχαριστώ πάρα πολύ για να έχουμε αυτό το θεματικό build. Ναι, υπάρχουν και άλλα πραγματάκια που θα μπορούσαμε να βρούμε, όπως ας πούμε μητρική ή τροφοδοτικό. Δυστυχώς δεν κατάφερα να τα βρω. Αλλά έχουμε πολύ ωραία πραγματάκια και πάμε να ξεκινήσουμε εδώ πέρα. Για υδρόψυξη έχουμε την top of the line που βγάζει η NGXT, την Kraken Z63, 280 χιλιοστά ψυγείο και μάλιστα πάνω στο μπλοκ έχουμε μία οθόνη. Δεν είναι ότι απλά έχουμε το λογότυπο της NGXT, έχουμε οθόνη που μπορούμε να αλλάζουμε τις εικόνες ή να βλέπουμε θερμοκρασία και άλλα πράγματα. Πολύ καλή υδρόψυξη, συν ότι έχουμε και το καγκουριλί και τις υπόθεσεις, έχουμε δηλαδή και μια οθονίτσα πάνω. Κατεβαίνουμε πιο κάτω και βλέπουμε το κουτί. Κάτσε γιατί το έχω κρύψει με τα διάφορα καλούδια που έχω εδώ. Που ποιο άλλο θα είναι? Από την ναυαρχίδα της εταιρείας που μιλάμε για το H510 Elite. Έχουμε τζάμια γύρω-γύρω, γίνεται εδώ χαμούλης. Έχουμε προεγκατεστημένους ανεμιστήρες RGB μπροστά, αλλά δεν θα μείνουμε εκεί πέρα γιατί δεν μας φτάνει αυτό. Έχει και λεντοτενία μέσα το συγκεκριμένο κουτί, αλλά θέλουμε και άλλα πραγματάκια. Για παράδειγμα, τι άλλο θέλουμε? Έχουμε ακόμα ένα RGB και fan controller για να συνδέσουμε έξτρα RGB πραγματάκια εδώ πάνω και ανεμιστήρες. Ήδη έχει μέσα ένα συγκεκριμένο τέτοιο το κουτί, αλλά έχουμε και ένα δεύτερο εδώ πέρα. Έχουμε τώρα κάποια RGB cable comms, τα συγκεκριμένα τώρα τι γίνεται? Θα έχουμε braided καλώδια μέσα στο build αυτό εδώ, οπότε θα βάλουμε κάποια φωτιζόμενα comms για να φτιάξουμε λίγο ακόμα το πανηγύρι μέσα, να γίνει πιο όμορφο και πιο ιδιαίτερο το build, πάλι από την NGXT. Συνεχίζουμε με δύο ανεμιστήρες που θα βάλουμε μέσα. Έχουμε προεγκατεστημένους ένα 12 και ένα 14 στο πάνω μέρος ανεμιστήρες, αλλά δεν είναι με RGB, οπότε έχω πάρει και αυτούς εδώ από την NGXT που έχουν το δαχτυλίδι RGB περιμετρικά, πάλι ένα 14 και ένα 12. Και τέλος, αυτό που έμεινε, παρόλο που έχει μέσα RGB λεντοτενίες στο συγκεκριμένο κουτί, έχω πάρει δύο κουτάκια, βασικά μου έχουν στείλει δύο κουτάκια
τα οποία το καθένα μέσα έχουν από 2 λεντοτενίες. Οπότε έχουμε σύνολο άλλες 4. Τώρα, αν θα μπουν όλες αυτές, θα δούμε. Πάντως προβλέπεται να γίνει super extra πανηγυριώτικο. Οπότε, παιδιά μου, αυτά εδώ είναι τα πράγματα. Έχουμε δουλίτσα να κάνουμε. Πρέπει να βγάλουμε και ένα όμορφο αποτέλεσμα. Γιατί όχι να μην το βγάλουμε έτσι κι αλλιώς. Οπότε, πάμε να ξεκινήσουμε κατευθείαν και πάω να πάρω τα κατσαβίδια μου. Και ναι, κυρίες και κύριοι, το σύστημά μας είναι έτοιμο και μπορώ να πω ότι βγήκε πάρα πολύ όμορφο. Είναι ένα ιδιαίτερο συστηματάκι, γιατί πέρα από τα προϊόντα της NGXT που χρησιμοποιηθήκανε, πιστεύω και το αποτέλεσμα είναι έτσι πολύ όμορφο και πολύ μαζεμένο. Αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ με τα προϊόντα, εντάξει, είναι της ίδιας εταιρείας, γι' αυτό κουμπώσαν τόσο καλά μεταξύ τους, είναι το πόσο καλοσχεδιασμένο είναι το κουτί στο μέσα μέρος για να μπουν οι ανεμιστήρες, να περάσουν τα καλώδια. Και επίσης, παρόλο που είχα και δεύτερο hub για RGB, κατάφερα 2 RGB ανεμιστήρες μπροστά, 2 πίσω, ένα πάνω, ένα πίσω, extra RGB εδώ για τα καλώδια, μια λεντοτενία που έβαλα εγώ ακόμη στο πίσω μέρος και μια που έχει πάνω το κουτί, κατάφερα και τα έβαλα όλα στο ίδιο hub. Μπαίνανε το ένα μέσα στο άλλο και στη συνέχεια συνδεόντουσαν στο hub. Οπότε γενικότερα η εμπειρία χτισήματος που είχα με τα συγκεκριμένα πράγματα ήταν πάρα πολύ καλή, πιστεύω φαίνεται και από το αποτέλεσμα. Αυτό που επίσης θα παρατηρήσατε, πέρα από τα RGB comps που έχουν τα καλώδια, είναι και τα ίδια τα καλώδια, τα οποία είναι έτσι braided, πολύ όμορφα. Τα συγκεκριμένα μου τα έφτιαξε ο Τάσος. Με τον Τάσο τον έχετε δει σε πάρα πολλά LOL Gaming Live που έχουμε κάνει, είναι μέσα. Ξεκίνησε λοιπόν να φτιάχνει και καλώδια. Να τσεκάρετε το link του Instagram που θα έχω κάτω στην περιγραφή. Είναι το προφίλ του, μπορείτε εκεί πέρα να μιλήσετε μαζί του για να κανονίσετε και για τα δικά σας καλώδια. Για να κλείνουμε όμως σιγά σιγά, θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στην NGXT για τα πράγματα που έστειλε για να γίνει αυτό το πολύ όμορφο build, όπως επίσης το kavadza.gr για τον επεξεργαστή και την Patriot για τις RAM και τον SSD NVMe που έστειλε επίσης. Έχουμε ένα όμορφο και πολύ δυνατό σύστημα και από κάτω στην περιγραφή θα σας έχω διάφορα link από τα πράγματα που χρησιμοποιηθήκαν εδώ μέσα για να τα τσεκάρετε και εσείς οι ίδιοι. Τι άλλο θα βρείτε κάτω στην περιγραφή? Θα βρείτε Facebook και Instagram δικά μου. Ακολουθήστε με εκεί πέρα γιατί ανεβάζω έξτρα υλικό. Κουμπί συμμετοχής που αν το πατήσετε στηρίζετε πάρα πολύ αυτό το κανάλι για να γίνονται τέτοια project. Παρόλο που είναι καλοκαίρι, βλέπετε δεν σταματάμε, συνεχίζουμε δυναμικά. Κάντε μια εγγραφή, πατήστε ένα καμπανάκι, κάντε ένα like και κάντε και ένα σχόλιο να μου πείτε πώς σας φάνηκε αυτό εδώ το build. Θέλω να ακούσω και τη δική σας γνώμη, τη δική σας άποψη. Να περνάτε καλά λοιπόν και τα λέμε στο επόμενο βίντεο, στο επόμενο live. Ποιος ξέρει, γεια σας!